Τσεχία. Τσεχία είμαστε. Ναι. Σε αυτό το φοβερό γήπεδο, το οποίο έχει κάτι βράχια εκεί πέρα. Είναι το νταμάρι της Κεντρικής Ευρώπης. Ναι. 9.900 χώρα, μια χαρά είναι. Ναι. Πολύ περίεργο γήπεδο. Τα πιο περίεργα. Φαντάζομαι ότι κατεβήκαμε από πάνω, μας άφησε το λεωφορείο πάνω και κατεβήκαμε. Πολύ άλλη φορά έχει. Πολύ παράξενο. Τέλος πάντων, από ό,τι κατάλαβα εγώ ήδη δεν πιστεύω ότι αυτοί έχουν κάτι. Κάτι θα έχουν, δεν μπορείς. Ναι, ρε φίλε, όχι στο μέγεθος που το λένε. Εδώ τώρα εγώ είδα μια ταινία με τον Νίκολας Κέιτζ, βιολογικό πόλεμο που κάνανε και σκοτεινόντουσαν. Φαίνομαι ψηλότερος, φαίνομαι. Μη σταματήσεις τις μύτες από τον Παπορίδη τότε με τον Κόκκι και τον Πανεζάρη. Υπάρχει στημένη φάση υπέρ της Λίμπερες. Ναι. Πας τον αγκαλιάζεις τον άλλον. Όχι, δεν κάνω μαλάκες. Το τρως. Όχι, δεν το τρώω. Το βλέπεις. Όχι, απλά λες το γλύκο, βγες. Εντάξει, τώρα μην εμείς δεν κάνουμε, βγες και εσύ λίγο θα του πεις. Ωραία. Δεν πιστεύω να έχουν τέτοιες σκέψεις. Όχι. Ο Τζαβέλας μιλούσε με έναν τώρα που περνούσαμε, μιλούσε με έναν από αυτούς. Χωρίς Τζαβέλα από κάπου. Στο μεταξύ τραγική πόλη. Δεν υπάρχει. Εντάξει, μια χαρά ησυχία. Έλα, ησυχία, δεν τον Μπατζόβλου. Μένει στο Ρετζίκι και ήρθε και στο Λίμπερες. Θα κερδίσεις αύριο. Εγώ το πιστεύω, ναι. Είμαστε καλά. Μαλάρ θα παίξει πόσο το γήπεδο να ξέρεις. Ωραίο γήπεδο. Δηλαδή τους ήρθε, χαλάστηκαν προχθές και τώρα που θα παίξει το χορτάρι. Γιατί. Το Χαρίτης του Μπάτς. Το Πέσικα. Θυμάσαι τη Ρωσία που κάναν όργια. Είχε και τότε πρόβλημα το γήπεδο. Και πήγαν και κάναν όργια. Νομίζω ότι θα γίνει και αύριο. Άντε να δούμε. Το χ το παίρνεις. Όχι. Πας για διπλό. Πάει για διπλό. Το χ δεν μου κάνει τίποτα. Σαν να μην έπαιξε. Η σημασία όταν παίζει ο δεύτερος του γκρουπ δυναμικότητας με τον τρίτο εκτός έδρας είναι να πάρει την νίκη και να γίνει αδιαφιλονίκη νίκη το φαβορί. Αυτό είναι το κόλπο. Καλή τύχη στον Πάοκ. Καλό βράδυ.